Εντυπωσιακό ήταν το θέαμα από το πρώτο αερόστατο που πέταξε πάνω από τις βουνοκορφές του οροπεδίου Λασιθίου. Μετά από μια πολύ σύνθετη διαδικασία για την έκδοση αδειών, ένα όραμα του Δήμου παίρνει σάρκα και οστά. Πρώτη πτήση με αερόστατο στο Δήμο Οροπεδίου Λασιθίου είναι γεγονός. Προσγειώθηκε μόλις με ασφάλεια. Και με όλες τις άδειες, η περιοχή Natura, το Δήμος Οροπεδίου Λασιθίου, ο ορεινότερος Δήμος της Κρήτης, υποδέχεται για πρώτη φορά το αερόστατο. Την ομορφιά της Κρήτης από ψηλά θαύμασαν σήμερα οι δύο πιλότοι που πραγματοποίησαν την πρώτη πτήση με αερόστατο στο οροπέδιο Λασιθίου. Μάλιστα, στη συγκεκριμένη πτήση πέταξε και η πρώτη πιλότος στην Ελλάδα, η οποία θα γίνει δημότης του οροπεδίου Λασιθίου. Ευχαριστούμε την πρώτη πιλότο της Ελλάδας. Και μοναδική, μπράβο. Μοναδική πιλότο. Ευχαριστώ πολύ. Οι επίσημες πτήσεις θα ξεκινήσουν στις 15 Μαΐου και στόχος είναι οι δράσεις αυτές να αποτελέσουν πόλο έλξης για την περιοχή, προσελκύοντας ένα διαφορετικό είδος τουρισμού για το οροπέδιο Λασιθίου. Από 15 έως τέλη Μαΐου θα έχουμε ολοκληρώσει το έργο μας και να συνεχίσουμε να υποδεχόμαστε τους τουρίστες, τους πελάτες μας, τους Έλληνες εννοείται που θέλουμε και αυτοί να έρθουν να το δούνε. Είμαστε εδώ πέρα στο Λασίδιο για όλους. Μία βόλτα με αερόστατο μπορεί να πραγματοποιήσει οποιοδήποτε, ενώ πρόκειται αναμφίβολα για μία μοναδική εμπειρία που για πολλούς αποτελεί όνειρο ζωής.